Γεια σε όλους, σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς με δύο προγράμματα που χρησιμοποιούμε, που έχουμε χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα, μπορούμε να φτιάξουμε φάκελο ο οποίος να κλειδώνει. Αυτά τα δύο προγράμματα είναι το WinRAR και το CMD. Το πιο εύκολο για εσάς είναι το WinRAR. Για το WinRAR φτιάχνετε ένα καινούριο φάκελο, το ονομάζετε όπως θέλετε. Εγώ θα το ονομάσω PC Doctor. Αφού το ονομάσετε λοιπόν, πατάτε δεξί κλικ και πατάτε Add to Archive. Πάτε στο General, εδώ που είστε, και λέει Set Password. Βάζετε ένα password της επιλογής σας. Εγώ θα βάλω 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Show Password. Μπορείτε να κάνετε και encrypt files, δηλαδή να μην φαίνονται τα αρχεία και να κρυπτογραφηθούν. Θα το κάνω. Και OK. OK. Και φτιάχνετε ένας φάκελος WinRAR, ο οποίος είναι συμπιεσμένος, όπως και στο προηγούμενο βίντεο που έδειξα πώς συμπιέζονται οι φάκελοι. Απλά αυτός χρειάζεται για κωδικό για να ανοίξει. Τι κακό έχει το WinRAR σε σχέση με το φάκελο με κωδικό που θα φτιάξουμε στο CMD. Ο φάκελος που φτιάξαμε τώρα με το κωδικό στο WinRAR, κάθε φορά πρέπει να φτιάχνετε ένα καινούριο φάκελο ή αλλιώς να κάνετε αποσυμπίεση το φάκελο που έχετε κλειδώσει, να βάζετε τα καινούρια μέσα και μετά να διαγράφετε το φάκελο που έχετε συμπιέσει και να κάνετε συμπίεση το φάκελο που έχετε βάλει καινούργια πράγματα μέσα. Λοιπόν, εγώ βάζω τώρα κωδικό 1, 2, 3, 4. OK. Μας βάζει τώρα στο φάκελο και εμείς πατάμε εδώ πάνω. Και ό,τι έχουμε βάλει μέσα στο φάκελο θα είναι εδώ μέσα. Αυτό είναι για το WinRAR. Πάμε να φτιάξουμε τώρα και ένα φάκελο με κώδικα μέσα από Notepad, όπως κάναμε και στο λίγο προγραμματισμό για να κάνετε πλάκα στους φίλους σας. Εγώ αυτό θα το ονομάσω PC Doctor. PC Doctor. Το ανοίγετε και πατάτε. Λοιπόν, επειδή αυτό θα είναι μεγάλο, το βάζω σε μεγάλη οθόνη και ξεκινάμε. CLS. Να σας πω κάτι, επειδή κανένας δεν θα κάτσει να γράψει αυτό το κώδικα, εγώ κάθομαι να το γράψω. Δεν θα μου πάρει πολύ. Θα σας το γράψω, θα σας το βάλω από κάτω για να είναι πιο εύκολο για σας. Title folder. Private. Εσείς μετά αφού φτιάξουμε το φάκελο μπορείτε μπορείτε να βάλετε αρχεία μέσα, δεν είναι σαν το WinRAR, δεν χρειάζεται να ξανακάνετε συμπίεση και αποσυμπίεση. Βάζετε εσείς αρχείο μέσα, ό,τι αρχείο θέλετε, και θα δείτε τώρα πως κλειδώνει και ξεκλειδώνει. Δηλαδή σας λέει, πατάτε πάνω του και θα λέει αν θέλετε. Συγγνώμη γιατί ο κώδικας είναι λίγο, θέλει κεφαλαία μικρά και είναι λίγο δύσκολο. If not exist private, go to MD Locker. Ωραία. Άνω κάτω τελεία τώρα και confirm. Καλύτερα το confirm με κεφαλαία. Δηλαδή εάν κάποιος κάτσει να γράψει τον κώδικα ίσα ίσα για να τον μάθει, γιατί εγώ έκατσα λίγο να τον μάθω, θέλει λίγο χρόνο δηλαδή για να τον μάθει ο καθένας τον κώδικα.
Είναι κάποια δηλαδή τα οποία θέλει συγκεκριμένα κεφαλαία, κάποια θέλει συγκεκριμένα μικρά, και εγώ το θυμάμαι τελευταία στιγμή. Δηλαδή ήθελε κι άλλο να κάτσω να τον μάθω, αλλά για να τηρήσω τους όρους έπρεπε να βάλω το βίντεο για το πώς να κλειδώνουμε ένα οποιοδήποτε αρχείο. Εδώ μέσα γράφεται yes/no. Αυτό φανταστείτε ότι yes/no θα είναι όταν πάτε εσείς να κλειδώσετε το φάκελο, θα λέει είστε σίγουροι ότι θέλετε να κλειδώσετε το φάκελο και θα σας λέει yes or no. Εσείς πατάτε yes και enter. Ομοιωματικά τα οποία είπαμε είναι πάνω από το ερωτηματικό το αγγλικό. Show ίσον ωραία, ξανά ομοιωματικά. If τι πάει μετά, 100% show 100% ίσον yes go to lock. Μέχρι να τελειώσω εγώ τον κώδικα, σταματάω το βίντεο, τελειώνω τον κώδικα γιατί είναι μέσα στο και χρόνο και τα λέμε σε λίγο. Ο κώδικας τελείωσε, είμαστε έτοιμοι να σας δείξω πού βάζετε το κωδικό. Μόλις πάρετε τον κώδικα εσείς από κάτω από τη σελίδα στο YouTube και το βάλετε σε ένα notepad. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι CLS, παπάκι echo off, κατεβαίνετε και εάν δείτε λέει if not pass και λέει go to fail. Εσείς εδώ πέρα πατάτε τον κωδικό που θέλετε να βάλετε, δηλαδή εγώ θα γράψω ας πούμε PC Doctor. Ωραία. Κάνετε file, save as, φάκελος, αποθήκευση έως. PC Doctor, όπως κάναμε και στο λίγο προγραμματισμό την προηγούμενη φορά, και κάνετε .bat, .bat, κάνετε all files και save. Κλείνετε αυτό και έχει βγει αυτό. Το βλέπετε. Εσείς απλά το ανοίγετε. Yes. Και πατάτε ας πούμε PC Doctor. Μισό λεπτάκι. Συγγνώμη που σταμάτησα το βίντεο. Δεν ήξερα τι είχε γίνει. Τελικά άνθρωπος είμαι και έχω κάνει και εγώ λάθος. Δεν πρέπει να βάζετε κενό στον κωδικό που θα βάλετε. Δηλαδή, εάν γράψετε ένα όνομα, δεν πρέπει να βάλετε κενό ανάμεσά του, γιατί μπλοκάρει το CMD και δεν το αναγνωρίζει σαν κώδικα. Οπότε, εγώ το έβαλα με παύλα, γιατί με παύλα το αναγνωρίζει. PC Doctor. Και από ό,τι βλέπετε έβγαλε φάκελο, ο οποίος λέγεται Private, όπως γράφει και στον κώδικα, στον οποίο φάκελο μέσα βάζετε εσείς ό,τι θέλετε. Πηγαίνετε ξανά μετά στην ονομασία του φακέλου που έχετε φτιάξει και σας λέει Are you sure you want to lock the folder? Και είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Yes or no. Εσείς πατάτε yes, αυτό γίνεται HTTG Locker και εξαφανίζεται. HTTG Locker και εξαφανίζεται. Λοιπόν, αυτοί οι δύο τρόποι είναι
Εγώ στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε τους φακέλους αόρατους, σε περίπτωση δηλαδή που θέλετε να, εκτός από να του βάλετε κωδικό, να τον κάνετε και αόρατο. Θα σας δείξω πώς γίνονται και αόρατοι. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι ο PC Doctor.